Σήμερα θα σας δείξω το δώρο που μου έστειλαν από την Κουκουρούκου που ολοκλήρωσε το άλμπουμ. Πάμε να σας δείξω το άλμπουμ. Εδώ, αυτή η σελίδα, κοιτάξτε και καλύτερα. Αυτή, εδώ, αυτή εδώ, αυτή εδώ, ναι. Την ολοκλήρωσα και ψηφιακά και πάμε και μου έστειλαν αυτό το δώρο. Πάμε να δούμε τι δώρο είναι. Από εδώ. Εδώ. Βλέπετε. Εδώ. Να, το ανοίγουμε. Είναι λίγο δύσκολο να το ανοίξω. Δεν έχει πολύ ζηλοτέπ. Πάμε από εδώ τώρα. Εδώ κοιτάξτε, δεν ανοίγει. Όπα. Να. Ανοίγουμε. Εδώ πέρα. Βλέπετε. Εδώ πέρα. Εδώ. Εδώ. Το ανοίγω λίγο τώρα. Ανοίγει λίγο. Τώρα. Βγάζω και το ζήλο tape από τις άκρες. Να, τώρα που το βγάλω μπορεί να το ανοίξω. Καθίστε να το κόψω. Να βλέπετε. Συγγνώμη που κάνω λίγο αρκετή ώρα. Απλά... ναι. Εντάξει, έφερα το ψελίδι, αλλιώς δεν γινότανε. Εδώ. Το άνοιξα. Και είναι αυτές εδώ πέρα οι φιγούρες Sonic. Κοιτάξτε. Εδώ πέρα γύρω. Είναι πολύ όμορφες. Ωραία. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Γεια!